Παρδώρα. Η παρδώρα, από το παν και δώρα, είναι αρχετυπική μορφή της ελληνικής μυθολογίας, όπου αναφέρεται ως η πρώτη θνητή γυναίκα, αιτία όλων των δεινών κατά τον Ησίοδο και αντίστοιχη της βιβλικής Εύας. Ο μύθος της Πανδώρας, όχι τόσο ως αρχετυπικής μορφής μητέρας όλων των γυναικών, αλλά ως αιτία όλων των παθών, λόγω της περιέργειά της έχει κάνει τον γύρο του κόσμου. Συγκεκριμένα από ινοησία, περιέργεια ή σκόπιμα, η Πανδώρα σύμφωνα με το μύθο δεσμευέ και σκόρπιζε στην ανθρωπότητα όλα τα δεινά και τις ασθένειες που ήταν κρυμμένες σε ένα πιθάρι, το οποίο κατά λάθος καθιερώθηκε να αναφέρει το σκουτί. Η αρνητική στάση του Ισίδωρου και ο μισογυνισμός που εκδηλώνεται στα σχετικά κείμενά του με την Πανδώρα πιθανόν ως αφορμή, αποδίδεται από ορισμένους ερευνητές και σε κατάλοιπα της μεταβατικής εποχής από τη μητριαρχία στην πατριαρχία, χωρίς φυσικά να αποκλείονται και άλλες λογικές ερμηνείες. Το όνομα Πανδώρα. Οι υπονυμίες Πανδώρα και Νησιδώρα, αυτή που φέρει δώρα, αναφέρονταν και στη Δήμητρα, τη θεά της γης. Οτρευόταν ως Πανδώρα, από αυτήν τρέφονταν η ανθρωπότητα, όμως πρόκειται για θετικές επωνυμίες της θεάς και δεν έχουν καμία σχέση με το όνομα Πανδώρα, δηλαδή το μυθολογικό πρόσωπο. Σύμφωνα με τον Ησίοδο, το όνομά της σήμαινε εκείνη που είναι κυπρικισμένη με όλα τα δώρα από τους θεούς, εκείνη που έχει όλα τα χαρίσματα. Μεταγενέστερα θεωρήθηκε ότι ήταν εκείνη από την οποία εκπορευόταν όλα τα δώρα προς τους ανθρώπους, καλά και κακά. Ακόμα και στην Ελλάδα έχει καθιερωθεί αναφορά στο κουτί και όχι στο πιθάρι της Πανδώρας. Η αιτία είναι η επανασυναγωγή της αρχαίας γραμματείας από το εξωτερικό και η καθιέρωση της λέξης κουτί σε όλες τις άλλες γλώσσες, προτού οι Έλληνες προλάβουν να ασχοληθούν οι ίδιοι με το πρωτότυπο αρχαίο κείμενό τους. Από αυτό το μύθο είναι γνωστή μέχρι σήμερα η φράση κουτί της Πανδώρας. Λέγεται ότι κάποιος άνοιξε το κουτί της Πανδώρας όταν κάνει μια φαινομενικά ασήμαντη πράξη που μπορεί να έχει ανυπολογιστείς συνέπειες. Το 1858 ανακαλύφθηκε ένας αστεροειδής, ο οποίος πήρε το όνομα 55 Πανδώρα. Επίσης, το 1980 ανακαλύφθηκε ένας φυσικός δορυφόρος στο πλανήτη του Κρόνου, που ονομάστηκε και αυτός Πανδώρα. Τα ονόματα και τα δύο τα πήραν από το μυθικό αυτό πρόσωπο. Σύμφωνα με ένα μύθο του Αισόπου, που χρονολογείται στον 6ο αιώνα, δηλαδή περίπου 200 χρόνια μετά την εποχή του Ησίοδου, ο Δίας είχε συγκεντρώσει όλα τα αγαθά σε ένα πιθάρι και το είχε κλείσει, αλλά το εμπιστεύτηκε σε ανθρώπινα χέρια. Ο άνθρωπος όμως δεν είχε αυτοέλεγχο και θέλοντας να δει τι περιέχει το πιθάρι, το άνοιξε. Έτσι όλα τα καλά που περιείχαν πέταξαν αμέσως ξανά προς τον ουρανό και τους θεούς και στο πιθάρι απόμενε μονάχα η ελπίδα. Σε αυτή την περίπτωση όμως το πιθάρι το ανοίγει άντρας.